Διώχνουν οι παίκτες και πάλι της νίκης. Το 0-0 παραμένει. Μαγνησιακός πάει στο 20 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Φάουλ κερδίζει ο Σαλαμούρας σε καλό σημείο, πολύ καλό σημείο, και ο Κρανιάς έχει βάλει αρκετές φορές γκολ με φάουλ. Για να δούμε. Κρανιάς βρίσκει μπαλά στο τείχος όμως σήμερα. Οικονόμου, Αδάμ, χαμηλά η παλιά, κόβουν. Τσιάνος, Σαλαμούρας, καλή προσπάθεια του Πολύζου για τον Μωυσίδη. Κρανιάς και Αδάμ, ωραία παίξαν εδώ τα παιδιά του Μαγνησιακού. Παλιά σέντρα του Αδάμ ήταν μακρινή, δεν θα προλάβουν οι επιθετικοί του Μαγνησιακού και διώχνουν οι παίκτες της νίκης. Και εύκολα εδώ ο Τσάνιος στο Σπηλιόπουλο, τερματοφύλακα του Μαγνησιακού, που σήμερα είναι περισσότερο θεατής καθώς δεν γίνονται φάσεις από την ίδια πλευρά. Ένα μονότερμα βλέπουμε. Αδάμ, να εδώ ο Μωυσίδης κάνει το σούτ, απέκρουσε, έρχεται ο Αδάμ, Πολύζος, τακουνάκι, γκολ! Έκτο γκολ στο φετινό πρωτάθλημα, 15ο στη φετινή σεζόν. Αυτό το ωραίο γκολ του Πολύζου ανοίγει το σκορ. Και πλέον τα παιδιά του Μαγνησιακού δεν θα έχουν και το άγχος. Σκοράνε εδώ Μωυσίδης σε καλή θέση. Ωραία φάση, δεν ήταν offside, όχι, δεν ήταν, καθαρό ήταν. Είναι και η θέση που καθόμαστε. Ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ του Γιάννη του Μωυσίδη. Το 2-0 εδώ, ωραίο σουτ. 2-0 ο Μαγνησιακός. Αδάμ με τον Κρανιά, διώχνουν οι παίκτες της νίκης, φτάνει η μπάλα στον Τσιάνο. Το γύρισμα, κόνταρη μπάλα. Τσιάνο στο κόρνο στην περιοχή, Πολύζος στην παλιά. Ωραίο 1-2 μες στην περιοχή Σαλαμούρας. Πέναλτι είναι, καθαρό πέναλτι βέβαια, πέναλτι για τον Αχιλλέα του Σαλαμούρα. Σαλαμούρας στο εξελί, στη γωνία, 3-0 ο Μαγνησιακός. Έχει ανοίξει πλέον το παιχνίδι και ο Μαγνησιακός επιβάλλεται της ΠΑΕ νίκης. Μια ακόμα νίκη, όπως όλα δείχνουν, πλησιάζει το τέλος του πρωταθλήματος. 2 αγωνιστικές ακόμα, ο Μαγνησιακός στην κορυφή πάντα. Πολύζος, καλή παλιά για τον Τσιάνο. Αδάμ, το γύρισμα, out. Τσιάνος μια παλιά διαβήτη, πολύ καλή. Κρανιάς, πλασέ, πάρα πολύ ωραίο γκολ τα παιδιά του Μαγνησιακού με το Κρανιά. Τσιάνος, μακρινή παλιά και ο Κρανιάς στο 4-0. Πάρα πολύ ωραίο γκολ και αυτό. Η ομάδα του Μαγνησιακού σήμερα σε μια από τις καλύτερες της εμφανίσεις. Κατσαμόρας, Ραυτόπουλος, Πολύζος, Τσιάνος, σουτ, δοκάρι. Πάρα πολύ καλή μπάλα, πάρα πολύ καλή μπάλα από την ομάδα του Μαγνησιακού σήμερα. Κρανιάς βγάζει την μπάλα έξω για τον Τσιάνο, κόβουν οι παίκτες της νίκης. Κερδίζει όμως ο Σαλαμούρας, κρατά την μπάλα, τη βγάζει για τον Κατσαμόρα, σέντρα, πέρασε η μπάλα, έρχεται να δούμε εδώ Οικονόμου, γυρνάει την μπάλα η ομάδα του Μαγνησιακού πλάγια. Νέα προσπάθεια για τα παιδιά του Μαγνησιακού που παίζουν πάρα πολύ καλά με την μπάλα κάτω. Πέρασε πάρα πολύ ωραία το Πολύζος. Τι έχουμε, δεν το δίνει φάουλ αυτό, το αφήνει πλάγια του. Τσιάνος μάχεται από τα δεξιά, κρατά την μπάλα, κάνει μια μπάλια. Για να δούμε πάλι εδώ την επίθεση. Την κάνει την ενεργειολευτές, βγάζει μια σέντρα, out. Το 1-0 ο Πολύζος στο πρώτο ημίχρονο, το 2-0 ο Μωυσίδης στο δεύτερο, το πέναλτι που κέρδισε και χρέλεσε ο Σαλαμούρας και το 4-0 του Κρανιά από μια πάρα πολύ ωραία μακρινή
καθίσταται ο νεαρός. Λίγο πριν το τέλος του αγώνα. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι ήταν σήμερα. Καλή μπάλα από την ομάδα του Μαγνησιακού που κάνει μια νέα επίθεση με τον Γιώργο Τουκρανιά. Μπαίνει, δίνει την μπάλα έτοιμη γκολ ουσιαστικά από την παλιά Σπύρου. Σπάει την μπάλα από κοντά Τσιάνο, σουτ, γκολ, 5-0. 5-0 από τον Τσιάνο, του Σπύρου, 5-0. Με 5 διαφορετικούς σκόρερ, ο Μαγνησιακός σήμερα επιβλητικός θα λέγαμε. Πάει νίκη, προσπάθησε, κράτησε μέχρι λίγο πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου το 0-0, από εκεί και πέρα ο Μαγνησιακός έβαλε την μπάλα κάτω και σημείωσε μια πάρα πολύ εύκολη νίκη.